Πώς θα το βρεις με το μάτι, βγάζεις θερμική. Θερμική δεν βλέπω τίποτα. Από κάτι βλέπω. Έχεις ένα μάξι κάτω. Νάτος. Κατεύθυνση 61. Συνεχίζει. 64. Δεν τον δεις, είναι πίσω από θάμνη στον λόφο με θερμική. Πού είναι το σπιτάκι εκείνος πάνω στο λόφο? Ακούς όχημα. Το πέρασε, ναι. Πού είναι το σπιτάκι στο λόφο, στάρι. Μόλις το πέρασε προς τα δεξιά. Νάτος, όχι, κάτσε κάτω. Τον βλέπω ρε ποτέ. Ωραία φάω. Πήγαμε. Τι είναι? Πώς λέγεται? Πώς λέγεται? Λοβομβίδες. Τι είχαμε? Τι φέραμε να το πίνω? Τι λέει ρε? Τι? Πήρα λόγω 85 Ναι. και βγάλε με 60. Τσέρνο. Περίμενε. Ναι. Τι να βάλω? Ναι, θα σου κάνω invite. Βάζω αργύρι, invite. Που κάποιον να περνάει από κάτω μου. Οδηγάω, μην μπερδεύεσαι. Ωραία. Πρέπει να κάνουμε και το escape from Τσερνάρους. Έχουμε και ελικόπτερο. Έχουμε και αεροπορικό εδώ πέρα που μέρα. Λογικά είναι πάνω στον περιόρισιο στο θυμό. Όπα, τι είναι, κλείσε αργαρελά. Να το σου. Όχι, δεν είναι κοντά στο λόγος. Τον έφαγα. Το τσακ, όχι, είναι άλλος. Α, εγώ έφαγα άλλο. Εγώ, ένα γκίλι σουτ πιο κάτω. Ο γκίλις όμως πες να έχει σνάιπερα. Τον βλέπω. Στο τσακ γλιτώνε ρε. Καλά πάω. Βλέπεις το... Τι εννοείς για να το φας? Δεν θυμάμαι που είναι Βλέπεις δύο πλούσιος. μεγάλες καμινάδες. Όχι, δεν είναι εκεί, έφυγε. Εδώ το χτίριο με τις δύο μεγάλες καμινάδες, το βλέπεις? Κτίριο 2. Ναι, εκεί κάτω. Μεγάλες, ψηλές είναι και λεπτές. Ναι. Πίσω από αυτό είναι. Τελευταία φορά που τον είδα. Τι τον βλέπω τώρα? Τώρα που το προβόλησες. Ναι, τελευταία που του ρίξα τώρα εκεί. Ακριβώς εκεί Κάτσε τον λίγο. έριξα. Όχι, εντάξει, νομίζω ότι με σημάδευε Να κάποιος. το. Την έφαγε. Μπήκε για οδηγό σε ένα όχημα. Δεν τύχει, εντάξει. Εντάξει, Ναι, ναι. εγώ έφαγα τον άλλον οπότε. Εδώ λέει τι να δει. Τώρα που θα βλέπετε εκεί πολύ. Να το, δηλαδή. Πάντων. Δεν μπορώ έτσι πάρα πολύ. Ω, μαλάκα, δεν μπορώ να το. Δεν το τελευταίο. Όπα, κάτι βγω. δεύτερο. Δες. Βγήκα. Κάνε. Πάω να πάρω το τέτοιο ρε. Ωραία, μετά. Πήρα αυτό. Πήρες. Το... πώς λέγεται. Σούτκα. Ναι. Αυτό. Θα πήρα και εγώ αυτό που είναι μέσα εδώ. Όλοι, πήρα εγώ. Και δεν βλέπω τίποτα.
Είναι ακόμα η στάρη η κόκκινη έτσι. Το βλέπω κάποιον στο χάρτη. Πράσινη. Στο χάρτη, Είναι λέω, εκτός, κάποιον. πρέπει να είναι εκτός αυτός. Είναι στο χάρτη λέω κάποιον, περίμενα. Πώς θα μου βλέπεις, εγώ δεν βλέπω τίποτα στο χάρτη. Ένα πράσινο το βλέπεις. Όχι, Πάνω από το λόφο στάρι. όχι. Μας το- Τώρα το δω. Τώρα το δω. Δεν είναι κανείς όμως εκεί από ό,τι βλέπω. Εκεί ήτανε πριν. Το βλέπω. Πάνω. Είναι στα 1000 μέτρα για μένα. 1000. Ωραία, μπορείς να μου πεις που είναι γιατί εγώ είμαι στα 160. Είναι κατεβαίνει. Α, τον είδα. Τον είδες. Τον έχασα. Να το ρίξω. Θα το ρίξω εγώ. Θα το ρίξω να τελειώνω. Και εγώ με το M40 το σημάδι δεν τον βρίσκω. Ελπίζω πλέον να έχει μια θερμική. Εσύ. Δεν έχει σφιχτεί από ό,τι είδα έτσι. Το βλέπω. Α, κάτσε σταθερός. Κρυφτής από δέντρο, δεν πιστεύω. Πού είναι? Πάνω στα δέντρα. Τρέχει Κάπου εκεί. κατεύθυνση 6. Που είχε ένα δασάκι. Ναι, εκεί ήταν, αλλά τώρα τον έχασα. Δεν πες να μην είδε εδώ πέρα που είμαι. Το βλέπω. Είναι πιο δεξιά. Δεξιά. Πιο δεξιά, Αριστερά. κατεύθυνση 8. Αριστερά προς τα Μην μένα. το σπιτάκι πάνω στο λόφο. Τρέχει δεξιά του. Όχι, είναι από πίσω Α, ακριβώς. α, α, Είναι α, δύο, είναι κι άλλος πίσω του. Κάτσε. Είναι κι άλλος πίσω του. Τον βλέπω. Είναι δύο. Το όπλο του βλέπω. Τους σκότωσες. Όχι, ένας. Τον βλέπω. ένα. Τρέχει. Ναι, τον ένα. Τον έφαγες. Τον ένα, ναι. Και ο άλλος. Ω, στο έξω. Την ώρα που πήγα να του ρίξω, πήγε καβατζώθηκε. Τον βλέπεις. Όχι. Τρεις είναι. Ακόμα. Τον έφαγα. Δεύτερος. Είναι ακόμα ένας. Ο γκίλης σου το έχει. Είναι ακόμα ένας στο λόφο. Τον ναι, βλέπω. Έφαγα δύο δίπλα-δίπλα. Πήγαινε πάρει το όπλο του τρίτου, ρε. Μπορεί να σηκωθεί να μου ρίξει. Έφυγε. Όχι, δεν έφυγε. Τι γλύφτες στο τσακ. Και εγώ πριν. Α, είναι δύο. Περίμενε. Γαμώ τη βουτά μου. Είναι τέτοιος μεγάλος. Δεν γλιτώνει αυτός ο λύσης. Είναι τέτοιο, ρε. Είναι δύο τύποι. Αντιεροπορικό. Είναι δύο τύποι, αυτό σου λέω. Δεν γίνεται αυτό που γίνεται τώρα. Τον έφαγα τον έναν. Άξοες. Ναι, περίμενε. Μπορεί, δεν είμαι σίγουρο, αλλά μπορεί. Εγώ 14. Δεν τον βλέπεις ξανά τον τύπο. Όχι, δεν έστειψε με ποδήλατο, εδώ πέρα. Δίλα μου. Πέρασε από δίλα μου ποδήλατο. Εκεί που είσαι δεν βλέπω τίποτα. Εκεί που είσαι δεν βλέπω τίποτα. Ρε, ήρθε μπροστά μου ποδήλατο. Είναι δίπλα μου ο τύπος. Με το ποδήλατο. Ελπίζω να κάνει κασαρί και να το φάει ο άλλος. Τον είδα. Μην τον βαρέσεις. Γιατί? Άστον. Άστον να δω αν κάνει φασαρία, να τον δει ο άλλος σνεπεράς, να τον βαρέσει και να φάω το σνεπερά. Πού είναι, τον βλέπεις τώρα? Ναι, μπροστά σου είναι. Δηλαδή δεν μπροστά μου. Δίπλα σε ένα δέντρο. 100 μέτρα μπροστά μου, ρε, δεν είναι δίπλα μου. Είναι έξω, εκεί που τελειώνει το δασάκι. Τι κάνει, έχει σνάιπερ. Όπα, περίμενε λίγο. Ναι, έχει κάτσει κάτω και σημαδεύει. Τι έχει? Δεν μπορώ να δω γιατί πέρασε ένας. Ούτε καν στο περίπου είναι σνάιπερ ή όχι? Περίμενε λίγο, ρε. Να το, αυτός ήταν, ναι. Ναι, Τον είδα, εντάξει. Έχει σφίχτη, έφυγα γιατί είμαι ψιλοάσχημο. Ωραία, έλα. Άστον, Τώρα έφυγε. δόλεμα είμαι. Έφυγε. Έφυγε. Ναι. Δεξιά κουτάξω. Όχι, ωραίο, ξεφύγει. Νάτος. Αυτό. Νάτος. Πού? Δάρι. Μέσα. Όχι, δεν έφαγα. Όχι, δεν έφαγα εγώ. Τον έφαγε κάποιος τσάκ, άλλος κάτω του όμως. Δεν την έφαγε. Όχι.
Συστά του πέρασε. Δεν έχω οπτικό πεδίο. Συστά του πέρασε. Νάτος, πάνω. Περίμενε, κάτσε. Τον βλέπεις. Πάτε είναι. Είναι φαγιά. Κάτω. Πέθανε, ναι. Δεν τον βλέπω. Βλέπεις τίποτα. Εγώ όχι. There's a weapon crate over there. Νάτος. Ναι, όντως. Μην είδες, Axon. Μην τον βαρέσει για λίγο να δούμε τι θα κάνει, περιμένεις. Δεν τον βλέπω. Sorry, ναι. Ναι. Δύο δέντρα αριστερά του εκεί. Νάτος. Άστο, έφυγε. Έφυγε. Ναι, ναι. Πιεσμένο. I'm Πάνω στο on λόφο. the coast. Με αλουμίνια στέγη. I'm on the coast. Το βλέπεις. Ναι, You need About help. to Τρέχει attack. δίπλα, το That. λες. ναι. Place with enemies. Κάτσε. Πού, στο πράσινο πήγε. Στο μικρό, ναι. Το μικρό που έχει φράδι δωροφή, κατάλαβες τι λέω. Bomb it. Το πράσινο. Ναι, ναι, ναι. See what I can do. Πίσω δεν κρύβω. Right. So, yeah. Okay. Did you crash into the other that Το desync? έφαγα. Desync. Εγώ ποτέ δεν τον έβλεπα. Το βλέπεις. Anyone? Ναι. Και οι δύο τον Can't hear you. βάλαμε. Το μ' αρέσει εγώ εσύ. There's a lot of activity. Τον έχεις. Δεν ξέρω. Κοίτα πως τρέχει. Well, I don't see him. I mean, Του ρίξω. shit. Να σου πω τι θες. Κάτσε να βάζω να κρυφτεί πίσω εδώ. Α, εντάξει. Ωραία, ωραίος. Ω, ήταν διπλή βολή, ήταν καλή αυτή. Spirit. Τύπος. Δεν το βλέπω, ωραία. Είναι με half face παραλλαγής. Ανάμεσά μας είναι παιδιάδα έξω από το δάσος. Α, είναι έξω. Ναι, έξω από το δάσος. Παιδιάδα ήμουν εγώ. Είχες δει που ήμουν εγώ, αριστερά σου ήμουνα. Βλέπω. Έτσι. Ένα φάω. Ωραίος. Εμένα ήταν πάρα πολύ κοντά έργα μου τότε. Τι εννοείς. Αυτόν όχι. Όχι, Μπλε είναι. τον βλέπω. Πούντος. Αριστερά που. Όχι, κάτσε είναι μακριά σου, περιμένα, έλα. Πού είναι. Θες να μου πεις. Είσαι σοβαρός, εσύ, δεν πέτυχε αυτή. Νάτος. Δεν τον πέτυχε. Α, πόσα- Δεν υπάρχει ξανά, δεν Πόσα πέτυχε. μέτρα. 700. Για μένα είναι 640. Δεν υπάρχει ξανά, δεν πέτυχε. Είναι πολύ. Και ένα φυτό και νομίζω και πριν τον είδα που βγήκε. Αλλά δεν μπορούσα να το ρίξω. Νάτος, εκεί είναι, στο αριστερό. Δεν μπορώ να το Αριστερή. ρίξω όμως. Ναι, δεν βγαίνει αρκετά για μένα. Νάτος. Με ρίξα. Έφυγε. Έφυγε. Ωραίος. Νάτος. Του ρίξες. Η zero είναι κάτω. Νάτος. Να σου πω, η Ένα πορτοκαλί. φάω, ένα φάω, ένα φάω. Έτσι. Η πορτοκαλί θα είναι εντάξει για κάλυψη. Τι? Η πορτοκαλί θα είναι εντάξει για κάλυψη. Ναι, ρε. Δεν είναι κάλυψη, είναι για να μην σε δούμε. Ναι, αυτό. Α, αντίπαλος. Πού. Πού ρε. Τον έφω, μαλάκα τρελή